Η ντροπή του Ιώνα. Ο Ιων αγαπούσε να τραγουδάει. Όταν ήταν μόνος του, του άρεσε να εφευρίσκει αστεία τραγουδάκια για ζώα. Ένα από τα αγαπημένα του ήταν το τραγούδι του πιγκουίνου, που είχε περίεργες φωνές και χορευτικές κινήσεις. Μια μέρα, στην ώρα της μουσικής, η δασκάλα τον κάλεσε να τραγουδήσει μπροστά σε όλη την τάξη. Ο Ιων ένιωσε μια παράξενη αμηχανία και το στομάχι του έκανε κύκλους. Όταν όμως άρχισε να τραγουδάει το τραγούδι του πιγκουίνου, όλοι οι συμμαθητές του άρχισαν να γελάνε και να χορεύουν μαζί του. Το τραγούδι έγινε το αγαπημένο της τάξης. Πώς ένιωσε ο Ιων όταν του ζητήθηκε να τραγουδήσει μπροστά σε όλους? Τι έκανε τους άλλους να γελάσουν και να νιώσουν χαρούμενοι? Πώς νιώθεις όταν κάνεις κάτι αστείο μπροστά σε άλλους?